Καλώς ήρθατε στο σημερινό διαλογισμό. Όλα όσα κάνουμε στη ζωή μας, ακόμη και αν δεν το καταλαβαίνουμε, έχουν έναν απότερο σκοπό. Να νιώσουμε αγάπη, να νιώσουμε πως μας αγαπάνε, να νιώσουμε επιθυμητοί. Η αγάπη είναι η κινητήριος δύναμη στη ζωή. Όταν νιώθουμε αγάπη, είμαστε ήρεμοι. Όταν η αγάπη μας πλημμυρίζει, τότε μια σειρά αλυσιδωτών αντιδράσεων, θετικών συναισθημάτων προκύπτουν, τα οποία μας κινητοποιούν να βοηθήσουμε, να στηρίξουμε, να έχουμε ευγενική συμπεριφορά, να αισθανόμαστε συμπόνια. Ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε το χτύπο της αγάπης μέσα μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν βρίσκοντας μια άνετη θέση. Βρείτε έναν ήσυχο χώρο. Βρείτε την ιδανική θέση για εσάς. Είτε καθιστή, είτε ξαπλωμένη, αφήστε το σώμα σας να βυθιστεί στην ησυχία του χώρου. Οι ώμοι χαλαρώνουν, η πλάτη σας είναι ίσια και σταθερή. Τα χέρια σας ακουμπούν απαλά πάνω στα γόνατα. Μια ήρεμη αλλά παράλληλα ενεργή στάση που επιτρέπει στην ενέργεια να ρέει ανεμπόδιστα. Πάρτε μια βαθιά, αργή εισπνοή από τη μύτη, νιώθοντας τον αέρα να γεμίζει το στήθος και την κοιλιά. Κρατήστε την ανάσα για μια στιγμή και εκπνεύστε αργά από το στόμα, αφήνοντας πίσω σας κάθε έγνοια, κάθε ένταση. Άλλη μια φορά εισπνέουμε φως και γαλήνη, κρατάμε και εκπνέουμε κάθε τι που μας βαραίνει. Κλείστε τώρα απαλά τα μάτια σας και στρέψτε την προσοχή σας προς το κέντρο του μετώπου, στο σημείο του τρίτου ματιού. Παρατηρήστε. Βλέπετε κάτι? Ίσως κάποιο χρώμα ή κάποιο σχήμα, ίσως και τίποτα. Είναι ok, απλώς παρατηρήστε. Αναπνεύστε αργά, με ηρεμία, με αγάπη. Η αγάπη, όχι ως συναίσθημα, αλλά ως πρωταρχική δύναμη του σύμπαντος, είναι η δόνηση της ζωής. Το πρώτο φως που έδωσε υπόσταση σε κάθε τι. Είναι η συνειδητότητα που διαπερνά και ενώνει τα πάντα, από το μικρότερο άτομο μέχρι τον μεγαλύτερο γαλαξία. Αυτή η αγάπη δεν είναι κάτι που μπορούμε να αποκτήσουμε, γιατί είμαστε εμείς, η ίδια η φύση μας, η αδιάσπαστη ουσία μας. Μέσα από αυτήν την αγάπη κατανοούμε ότι δεν υπάρχει εσύ και εγώ, αλλά μόνο το όλον. Μια ενιαία, αδιαίρετη ολότητα. Βυθιστείτε σε αυτή την αλήθεια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αν θέλετε το παρακάτω πανίσχυρο μάντρα, όποτε παρατηρείτε ότι ο νους περιπλανιέται. Η αγάπη κυλάει μέσα στο αίμα μου. Αγαπώ και αγαπιέμαι. Η αγάπη κυλάει μέσα στο αίμα μου. Αγαπώ και αγαπιέμαι. Επαναλάβετε τώρα από μέσα σας.
Καθώς το λέτε, νιώστε το να αντυχεί στο ενεργειακό σας κέντρο της καρδιάς, στο αναχάτα τσάκρα, στο κέντρο του στήθους σας. Αυτό το κέντρο είναι η πύλη για την απεριόριστη αγάπη. Κάθε φορά που εισπνέετε, νιώστε αυτή την αγάπη να ρέει προς τα μέσα, από το σύμπαν προς την καρδιά σας. Και κάθε φορά που εκπνέετε, νιώστε την ακτινοβολή από την καρδιά σας προς τα έξω, σαν ένα λαμπερό πράσινο φως που αγκαλιάζει τον κόσμο. Είστε η πηγή, το ποτάμι, ο ωκεανός αυτής της αγάπης. Είστε η επέκταση της συνείδησης και της αγάπης. Συνεχίστε να λέτε το μάντρα, νιώθοντας την ενέργεια της αγάπης να επεκτείνεται. Νιώστε την να ξεπερνά τα όρια του σώματός σας. Δεν είστε πλέον ένα σώμα που βρίσκεται εδώ, αλλά συνείδηση που αγαπά. Αυτό είναι το ανώτερο επίπεδο της ύπαρξης, το να υπάρχεις ως αγάπη, ως το όλον. Αφήστε αυτή την αίσθηση της απεριόριστης αγάπης να σας διαποτίσει πλήρως, να σας γεμίσει με ηρεμία και πληρότητα.
Σιγά σιγά φέρτε την επίγνωσή σας πίσω στο σώμα σας. Νιώστε το βάρος του σώματός σας πάνω στη γη. Κουνήστε απαλά τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών σας. Πάρτε μια βαθιά γεμάτη ανάσα και με μια αργή εκπνοή ανοίξτε απαλά τα μάτια σας. Ευχαριστήστε τον εαυτό σας που ήταν εδώ σήμερα, αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου συνειδητά. Από τα βάθη της καρδιάς μου σας εύχομαι αγάπη και φως. Ναμαστέ. Θα χαρώ πολύ να ακούσω τις εντυπώσεις σας στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like αν σας άρεσε και φυσικά εγγραφείτε για να μην χάσετε κανένα από τα μελλοντικά βίντεο.